Το έχω, παιδιά. Το βλέπετε το μέρος? Για κάνει και λίγο live. Λοιπόν, για πάμε τώρα και να δείτε τι πιάσαμε. Από πάνω, από μακριά κιόλας. Τα 50 μέτρα. Δείτε τι θα βγουν. Εδώ. Βλέπετε το μέρος. Εδώ. Ορίστε. Ασημένιο. Ορίστε άλλο. Βλέπετε. Γι' αυτό σας λέω, φίλοι μου, δουλέψτε καλά. Από πάνω ήρθα κάτω. Και βγήκε αυτό. Και θα πάει στο φίλο μας. Έτσι.